Κύριε Θαλασσινέ, όταν ξεκινήσατε, είχατε όνειρα? Και αν είχατε όνειρα, υλοποιήθηκαν? Όχι μόνο στη μουσική, γενικά. Εντάξει, θα ήμουν αχάριστος αν έλεγα ότι δεν υλοποιήθηκαν τα όνειρά μου. Πολλά μου όνειρα υλοποιήθηκαν, αλλά δεν πρόκειται για όνειρα. Αυτά ήρθαν το ένα μετά το άλλο χωρίς να βλέπω πολύ μακριά. Όνειρα είχα, αλλά όχι πολύ μακρινά. Δηλαδή, όνειρα είχα αυτά που μπορούσα να πιάσω. Δηλαδή, δεν είχα όνειρο το να παίξω, ας πούμε, με τον Μάικλ Τζάκσον. Είχα ένα όνειρο στο να μπορέσω να παίξω σε ένα μαγαζί με κιθάρα κάποια τραγούδια μου. Δηλαδή, και κάποια στιγμή 18-19 χρονών πήγα σε μια μποάτ στην πλατεία Ελευθερία στην Οίκαια να παίξω, ας πούμε, την κιθάρα μου, και την δεύτερη μέρα με διώξανε. Αλλά εγώ το είχα κάνει αυτό, γιατί με διώξανε. Μου ζήταγαν συνέχεια να παίξω Κώστα Χατζή. Ήταν πολύ της μόδας. Εγώ δεν ήξερα Χατζή, ήξερα Χατζηδάκη, Θοδωράκη, Σπανό, ό,τι είχα έτσι μελετήσει από ελληνικό ρεπερτόριο, και δεν τους έκανα. Μετά πήγα σε μια άλλη μποάτ, πήγα σε κάποια ταβέρνα στον Πειραιά και έπαιξα, και ήταν σχολείο για μένα, γιατί έπαιζα με δύο μεγάλους ανθρώπους, παππούδες στην ουσία, με κιθάρες στον κόσμο, από πάνω από τις παρέες που τρώγανε. Και εκεί έμαθα και διάφορα παλιά τραγούδια, λαϊκά τραγούδια παλιά, και με έβαζαν και έπαιζα σόλο με την κιθάρα μου τις εισαγωγές και τραγούδα, και μαζί τους μάθανα τα τραγούδια. Μετά με καθίζαν σαν σκαμπό για να κάνουν αυτό το διάλειμμα τους και έπαιζα νέο κύμα. Κάθε πρωί που εκείνα να πάω στη δουλειά, φύγαν σαν πουλιά τα ψαροκάικα, διάφορα έτσι, και άρχισα να κάνω έτσι ρεπερτόριο. Μετά πήγα σε μια μποάτη στο Πέτρα και Φως, στο οποίο δούλεψα μαζί και με την Ελένη, τη γυναίκα μου, κάποια 2 χρόνια, και άλλα 2 που ήμουν μόνος μου εκεί, και σε ένα πάλι σκαμπό με μια κιθάρα και έπαιζα. Και έπαιρνε όλα και όλα, άντε να έπαιρνε 60-70 άτομα αυτό το μαγαζάκι. Έτσι ξεκίνησα να κάνω ρεπερτόριο. Έτσι έπαιζα, το όνειρό μου ήταν αυτό, δηλαδή να παίζω στον κόσμο όπως έπαιζα στις παρέες μου. Αργότερα άρχισα να βγάζω και λεφτά από αυτό. Και να κάνω 2 δουλειές. Ήμουν ναυτιλιακός υπάλληλος και έκανα και αυτή τη δουλειά. Αργότερα μετά άφησα την πρωινή δουλειά, γιατί δεν μπορούσα να είμαι εντάξει και στις 2 δουλειές, και ζούσα από αυτό, και εντάξει, ήμουν πολύ χαρούμενος, και θα ήμουν αχάριστος αν πίστευα ότι λοιπόν δεν έχουν πραγματοποιηθεί τα όνειρά μου. Από αυτό λοιπόν μέχρι το να πουλάμε τώρα δίσκους ή να ξέρουν τα τραγούδια μου όλοι, θεωρώ ότι είναι πολύ μεγάλη τύχη για κάποιον. Πιστεύετε ότι υπάρχει περιθώριο για μας να Αν κάνουμε υπάρχει? όνειρα? Αν υπάρχει περιθώριο για μας τώρα να κάνουμε όνειρα, για μας τους νέους? Φυσικά και υπάρχουν περιθώρια, και φυσικά Γιατί μας πείσανε δεν ότι γίνεται είναι να λίγο ζήσουμε μαύρα χωρίς αυτά. όνειρα και χωρίς να βλέπουμε μπροστά. Δηλαδή απλά τα όνειρά μας να είναι εφικτά, δεν πρέπει να είναι όνειρα τα οποία εξαρτώνται και από άλλους, έτσι. Από άλλους οι οποίοι είναι απρόθυμοι να σε βοηθήσουν να παράγεις κάτι ή να πραγματοποιήσεις το όνειρό σου. Η απροθυμία των άλλων δεν πρέπει να μας βγάζει από το δρόμο μας στο να κάνουμε πράγματα. Πιστεύω ότι οτιδήποτε ακολουθήσουμε δεν σημαίνει ότι πρέπει να κάνουμε πίσω. Είναι πολλές φορές που δεν κάνει πίσω. Είναι πολύ στενό αυτό που ακολουθείς και δεν μπορείς να κάνεις προς τα πίσω. Δεν πρέπει να βαρεγκόμαστε τα λάθη σου και να προσπαθείς να μην τα ξανακάνεις. Θα προσπαθείς να σκέφτεσαι πριν κάνεις το ένα βήμα. Δηλαδή σαν να βαδίζεις το σκοτάδι, να ψαχουλεύεις μπροστά και να λες να το κάνω αυτό το βήμα, πατάω στερεά, θα το κάνεις. Έτσι είναι, πρέπει να πηγαίνεις αργά και καλά για να μην κάνεις λάθη. Όλοι έχουμε κάνει λάθη, γιατί όλος ο αυθορμητισμός και η αισιοδοξία για κάτι μας κάνει να τρέχουμε πολλές φορές, έτσι, η ανυπομονησία για κάτι
μας κάνει να ξεπερνάμε 2 σκαλιά και να προσπαθούμε να κατέβουμε ή να ανέβουμε άλλα 4 σκαλιά, κάποια στιγμή τρώμε τη μούρη μας. Θέλει λίγο προσοχή το πράγμα. Όχι ότι δεν πρέπει να πέσεις. Θα πέσεις, θα ξανασηκωθείς. Ο άνθρωπος καταρχάς είναι ένα κοινωνικό ζώο, το οποίο πρέπει γύρω του να ζει με ανθρώπους ίδιους, αλλά και κανέναν ίδιο με τους άλλους. Όλοι είμαστε εντελώς διαφορετικοί και όλοι μοιάζουμε, είμαστε άνθρωποι. Γι' αυτό πρέπει να μάθει να ζει με ανθρώπους, πρέπει να μάθει να ζει με άλλους τρόπους ζωής. Δεν είμαστε όλοι οι ίδιοι, δεν μας αρέσει σε όλους το ίδιο, αλλιώς δεν θα έχει και καμιά ομορφιά όλο αυτό που ζούμε. Να ρίχνει νερό στο κρασί του, να μην το κάνει βέβαια νερό όλο το κρασί, να ρίχνει λίγο νερό στο κρασί του και να προσπαθεί να επικοινωνεί με όλους. Είναι λογικό να κάνει εχθρούς, διότι δεν μπορείς να είσαι πάντα ο ουδέτερος, ο επιτίδιος. Αυτό για μάθημα και πολλών οι οποίοι θέλουν να λένε σε όλα ναι. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Το είχα κι εγώ αυτό, αλλά έχω μάθει να λέω ναι ή έχω μάθει να λέω την αλήθεια. Άνθρωπος, τέλος πάντων, ο άνθρωπος. Ναι. Όπως όταν λέμε τι είναι Έλληνας. Έχω πολλές φορές και εγώ αυτές τις ερωτήσεις και τις κάνω στους φίλους μου. Μερικούς οι οποίοι έχουν άποψη, επιχειρήματα ή η άποψη έχουν όλοι. Επιχειρήματα έχουν λίγοι. Και να μου πούνε ότι τι είναι ο Έλληνας, από πού είμαστε, τι είμαστε σαν Έλληνες, είναι φυλή, είναι θρησκεία να είσαι Έλληνας, τι είναι τελικά. Και... Ύστερα από συζητήσεις μου είπαν μερικοί ότι είναι φυλή, αλλά είναι και θρησκεία. Το να είσαι Έλληνας είναι κάτι διαφορετικό. Οι παλιοί Έλληνες, συγγνώμη, είπατε κάτι. Έχει μια ιερότητα, λέω. Ναι, όχι, οι παλιοί Έλληνες δεν έκαναν παρέα με άλλους που δεν μίλαγαν ελληνικά, που δεν είχαν τα ίδια έθιμα, δεν παντρευόντουσαν άλλους. Ήταν πάρα πολύ σοβινιστές οι Έλληνες. Θεωρούσαν τους υπόλοιπους βάρβαρους. Το να είσαι Έλληνας ήταν λίγο σοβινιστές. Ναι. Ότι είναι θρησκεία, είναι αυτό το 12ο, ο πολιτισμός που φέραν από παλιά. Όλα αυτά τα οποία έχουμε ανακαλύψει και δεν ξέρουμε πώς θα ανακαλύψαμε, ας πούμε, ο υπολογιστής των αντικειθήρων, ας πούμε, που υπολόγιζε τις κινήσεις των πλανητών, σημαίνει ένα πολιτισμό, έτσι. Τέλος πάντων, από τον άνθρωπο πήγαμε στον Έλληνα. Μάλλον είμαι σοβινιστής. Έχετε έτσι κάποιο παράδειγμα ενός Έλληνα έτσι τούρμπο ή ενός ανθρώπου έτσι? Ενός ανθρώπου. Ή ανθρώπου ή Έλληνα. Κάτι να δούμε και να πούμε ναι ρε φίλε, υπάρχει, μπορώ να το κάνω κι εγώ και να γίνω κάτι σαν κι αυτόν. Πολλά παραδείγματα. Ανθρώπων που τα βιβλία μας τους φέρουν τέλειους και όμορφους και γλυκούς. Ο Χριστός, ας πούμε, ήταν για μένα ένας πάρα πολύ καλός άνθρωπος. Έτσι, ο οποίος μπορεί να είναι και Θεός, μπορεί να ήταν και Θεός, μπορεί να... Τι δίδαξε μέσα σε εκείνη τη βαρβαρότητα του, όχι ας το κάτω, αυτό είναι δικό μου, όλα αυτά και τέτοια. Δίδαξε ότι υπάρχει πτώση από τον παράδεισο. Γιατί θεωρήσαμε ότι αυτή η σπηλιά είναι δική μου, δεν είναι όλων. Αυτή είναι η γυναίκα δική μου, δεν είναι αλλού. Αυτή ήταν η πτώση από τον παράδεισο. Εγώ έτσι τη θεωρώ. Ότι έβαλαν κάποιοι το εμπόριο. Δηλαδή ο Χριστός πήγε στον ναό που συνήθιζαν να πηγαίνουν για να προσεύχονται, ας πούμε, στον υπάρχοντα Θεό, για τους αρχαίους τους πολλούς θεούς ή τέλος πάντων ό,τι θεωρούσαν Θεό, και το είχαν κάνει παζάρι, κάτι όπως γίνεται και σήμερα, έτσι. Οι θρησκείες πόσες φορές εμπορεύονται πράγματα, δηλαδή αν πας στην Τίνο, που αφήνουν, δεν λέω ότι η ίδια η εκκλησία μπορεί να εμπορεύεται, που αφήνουν όλο αυτό το εμπόριο γύρω-γύρω από την εκκλησία και γύρω-γύρω από τη Μεγαλόχαρη, ας πούμε, αυτό κάνει εχθρούς, δεν κάνει φίλους. Η επιτυχία δεν φέρνει την ευτυχία. Η ευτυχία μπορεί να φέρει την επιτυχία. Εγώ το πιστεύω αυτό. Δηλαδή, την ευτυχία την αποκτάς με πράγματα πολύ μικρά και όμορφα, πολύ μικρές απολαύσεις, πολύ μικρές χαρές, και σε ρωτάνε, είσαι ευτυχισμένος, και λες είμαι. Αν θεωρείται μικρή χαρά και η υγεία, που λέμε ότι έχω την υγεία μου, είναι καλά η γύρω μου, έχω επικοινωνία με τους ανθρώπους, με αγαπούν και τους αγαπώ, αυτό σημαίνει ότι είναι ευτυχία. Όταν
η ευτυχία εξαρτάται και όταν δεν στοχεύεις σε άπιαστα πράγματα. Ή όταν δεν παίρνουν τα μυαλά σου αέρα να κοιτάς πολύ μακριά και να θεωρείσαι δυστυχισμένος που δεν έπιασε το άπιαστο. Η επιτυχία όμως χρειάζεται και μία δόση τύχης. Η επιτυχία. Επιτυγχάνω, έτσι. Αν και η τύχη δεν έχει να κάνει με κάτι το οποίο έπεσε από τον ουρανό, έρχεται από τη λέξη τυγχάνω, το οποίο στην αρχαία ελληνική σημαίνει συμβαίνει να είμαι. Είσαι εκεί στην τύχη σου. Με ενοχλεί το ότι η νέα γενιά δεν μπορεί να αλλάξει πολλά πράγματα. Διότι δεν είναι στα χέρια της πλέον. Γιατί το λέω αυτό? Θεωρώ ότι δεν είναι στα χέρια της γιατί είναι αυτό που είπαμε και πριν. Ότι δεν σου απλώνουν ένα χέρι βοηθείας, ώστε η λαϊκή βούληση, η λαϊκή επιταγή να είναι και νόμος. Πρώτα φτιάχνονται οι νόμοι και δυστυχώς οι νέοι πρέπει να υπακούν. Ενώ η πλήρη αντιστοιχεία της λαϊκής γνώμης θα πρέπει να είναι ο νόμος. Για μένα αυτό είναι ο νόμος. Αυτό που θέλουν οι πολλοί. Δυστυχώς τους νέους τους απογοητεύουν διότι τους πρόχνουν σε λάθος κατευθύνσεις. Τρέχει πάρα πολύ ο πολιτισμός, η ανάπτυξη, ο πολιτισμός μέσα εισαγωγικά αυτό που εννοούν πολιτισμό. Και νομίζω ότι πηγαίνουμε προς το κενό, δηλαδή προς το σκοτάδι, ενώ θα πρέπει να πηγαίνουμε προς τα πίσω. Δηλαδή τις μικρές χαρές τις έχουμε αφήσει και στοχεύουμε σε κάποιες μεγάλες χαρές οι οποίες εξαρτώνται μόνο από το χρήμα ή από την επιτυχία. Δεν είναι τίποτε αυτό το πράγμα. Χάνουμε την επικοινωνία μας μέσα από τα μέσα, από το ίντερνετ, από τις τηλεοράσεις, χάνουμε τη σπουδή ορισμένων πραγμάτων, τα βιβλία, ακολουθούμε και βλέπουμε τα μέσα μαζικής ενημέρωσης τα οποία είναι μονόπλευρα και μονομερή. Είναι φοβερά πράγματα. Είναι τραγικό αυτό που λέτε. Είναι πολύ τραγικό, αλλά να σας πω κάτι. Το μαξιλάρι μου αυτά μου λέει κάθε βράδυ. Ειλικρινά σας το λέω. Οπότε, κάτι πρέπει να υπάρχει, γιατί όταν ήταν η μεγάλη καταπίεση στην τουρκοκρατία, τότε έγινε η επανάσταση. Να σας πω κάτι. Όταν ήτανε... Η αποξένωση δεν βοηθάει πουθενά. Δηλαδή, αποξενωνόμαστε έχοντας στόχους, είπαμε, την προσωπική μας επιτυχία. Πρέπει να οργανωθούμε, πρέπει να συνδικαλιστούμε. Για ένα κοινό συμφέρον, για ένα κοινό μέλλον, για ένα κοινό αύριο. Να αποτινάξουμε από πάνω μας αυτούς που παίρνουν αποφάσεις σκουριασμένες. Δεν είναι έτσι τα πράγματα. Κάτι να ρωτήσω εδώ, ο συνδικαλισμός, ας πούμε, του 60. Ο συνδικαλισμός? Του 60, του 70. Ναι. Που και τότε υπήρχε αυτή η ανάγκη. Να σου πω κάτι. Ο συνδικαλισμός του 60 και του 70 και του 80 έβγαλε όλο τον κόσμο στο πεζοδρόμιο και διεκδίκησε συλλογικές συμβάσεις. Αυτές οι συλλογικές συμβάσεις σήμερα η Ευρώπη τις κατήργησε. Αυτά κερδιθήκανε με αίμα, με τραυματισμούς, με πολλά δακρυγόνα, Θυμάμαι το 1975 που έβγαλα το γυμνάσιο, δούλεψα το καλοκαίρι. Και είχα πέσει πάνω, στη μεταπολίτευση, δηλαδή είχα πέσει επάνω σε κάτι διαδηλώσεις οικοδόμων, οι οποίοι οι οικοδόμοι ήταν στην Ομόνια, με τις μπετόβεργες. Και έπεφτε πάρα πολύ ξύλο. Ανοίγαν κεφάλια κανονικά. Δηλαδή γιατί διεκδικούσαν πράγματα. Οι οικοδόμοι που δουλεύουν σήμερα, ακόμη και οι αλλοδαποί, με αυτές τις συμβάσεις των ανθρώπων που είχαν αιματώσει, δουλεύουν. Η παράδοση. Τι έχει να πει σε εμάς σήμερα, έχει να πει κάτι, είναι ένα είδος που το παίρνω το μουσείο, το βγάζουμε λίγο, το βλέπουμε και το ξαναβάζουμε μέσα. Έχει δηλαδή η παράδοση έχει και αυτό που λες ότι πολλές φορές μας συμβουλεύει και μας δείχνει το πώς ήταν να μην ξεφεύγουμε πάρα πολύ. Όταν υπερβάλλουμε, η παράδοση είναι εκεί να μας πενθυμίσει ότι προχώρησες πολύ ωραία, σου λέει. Εκεί είναι, δηλαδή μας βάζει κάποια όρια. Φυσικά. Ο Έλληνας, ο πρόσφυγας, ο Έλληνας αυτός που έπαιρνε χαρά από τα μικρά τραγούδια, από τα μικρά μαγαζάκια. Ναι. Ο Έλληνας που δούλευε τα πρωινά στην οικοδομή και το απόγευμα ή καθόταν με τη γυναίκα του ή πήγαινε στο καφενείο και μίλαγε με τους άλλους.
αυτός ο Έλληνας μπορεί να ξαναζήσει? Και αν ξαναζήσει, με ποιο τρόπο? Πώς θα είναι τώρα? Να σου πω κάτι, αυτός ο Έλληνας μέσα στα βάσανά του ήταν ευτυχισμένος. Γι' αυτό. Έτσι. Ήταν ευτυχισμένος. Το ότι πήγαινε στο καφενείο να παίξει ένα τάβλι και μια πρέφα με τους φίλους του και θα πήγαινε στο σπίτι να βρει ένα φαγητό, έστω πιλάφι μαγειρεμένο, ήταν πάρα πολύ ευχαριστημένος. Και εγώ την έζησα αυτή την εποχή. Και έβλεπα οικογένειες που μεγαλώναν στην ίδια αυλή και ήταν πάρα πολύ όμορφα. Και είχαμε τον κύριο Φραντζέσκο που έπαιζε μπουζούκι στην αυλή μας και τον συνοδεύαμε εμείς πιτσιρικάδες στην κιθάρα. Και καθόμασταν κάθε βράδυ ό,τι είχε ο καθένας, 3 οικογένειες σε μία αυλή. Βάζαμε ένα τραπεζάκι στη μέση και καρέκλες και τρώγαμε όλοι μαζί. Αυτό το πράγμα νομίζω ότι πολύ δύσκολα θα το ξαναβρούμε ή θα το ξαναδούμε. Φαντάζει σαν ασπρόμαυρη ελληνική ταινία. Το θέλουμε όμως. Δεν το θέλουμε. Δεν ξέρω αν το θέλουν. Εμείς. Εμείς μπορούμε να το θέλουμε, γιατί εγώ μάλιστα το θέλω γιατί μου θυμίζει και η θύμηση, ξέρεις, είναι κάτι νοσταλγικό και πολύ όμορφο. Και είναι και το ιδανικό. Τσαμπουκάς λοιπόν, θα το κάνουμε. Να το κάνουμε. Ποιος τραπέζι. Στους νέους σήμερα τι θα λέγατε και στους μαθητές? Τι θα λέγατε εσείς από όλη αυτή την εμπειρία σας και την πορεία σας στην Ελλάδα? Θεωρώ ότι πρέπει να συμβουλεύετε λίγο τους πιο μεγάλους. Δηλαδή η επανάσταση σήμερα είναι... Η επανάσταση της εφηβείας μας είναι λίγο επικίνδυνη. Γιατί είναι σε πάρα πολύ βαθιά νερά. Δεν είναι σε ρηχά νερά. Ειλικρινά, εμείς όταν πηγαίναμε, φεύγαμε το πρωί από το σπίτι μας και γυρίζαμε τη νύχτα και δεν μας ψάχνε κανένας. Είναι πολύ απλά τα πράγματα. Πολύ απλά. Υπήρχαν 2 αλάνες που θα παίζαμε ή να πηγαίναμε στην παρακάτω γειτονιά ή πιο πέρα ή πιο πέρα. Δεν ανησυχούσε κανείς για μας. Ξέρανε που είμαστε. Ακόμη και οι γυναίκες της παρακάτω γειτονιάς προσέχανε και εμάς και ξέρανε ποιοι είμαστε. Θεωρώ ότι είναι λίγο λοιπόν επικίνδυνο, γιατί πρέπει να συμβουλεύονται λίγο τους γονείς τους. Να πηγαίνουν λίγο πιο προς τα πίσω. Σου λέω, η πάρα πολύ πρόοδος και αυτή η τρεχάλα και αυτή η τρομερή ταχύτητα που τρέχουν τα πράγματα με φοβίζει πάρα πολύ. Είπατε πριν κάτι που μου άρεσε. Ότι οι άνθρωποι, οι δουλευταράδες έχουν ροζιασμένα χέρια. Ναι, φυσικά. Αυτό μας λείπει νομίζω. Φυσικά, γιατί ήταν χειρονάκτες όλοι αυτοί οι άνθρωποι. Είμαστε οι άνθρωποι γιατί του τον κόπο χρηματιστηρίου. τους, όταν πάει ο άλλος να σου πάρει τον κόπο που έχεις και εσύ υδρότα, θα ξεσηκωθείς. Ενώ όταν είσαι ένας άνθρωπος ο οποίος κάθεσαι στον καναπέ και κάθεσαι και λες, τι να κάνω τώρα, να κάνω αυτό, να βγάλω λεφτά, μήπως να πάω να πάρω εκείνες τις συμμετοχές. Αυτοί δεν έχουν ρόζους. Δεν έχουν ρόζους. Θα σας πω μια ιστορία και θα κλείσουμε. Λοιπόν, είναι ο βασιλιάς, ο οποίος φώναξε όλους τους φουρναρέους του βασιλείου του και του είπε, θέλω να φάω ψωμί, δεν μου αρέσει πια το ψωμί. Δεν είναι ωραίο το ψωμί που τρώω. Θέλω να μου φτιάξετε όλοι το καλύτερο ψωμί που μπορείτε. Τους φωνάζει όλους, δοκίμαζε από όλους, τίποτα, δεν του άρεσε κανένα ψωμί. Ο βασιλιάς και άρχισε το ψωμί να μην του αρέσει, δεν του άρεσε πια. Λέει, τους φωνάξατε όλους? Όχι, λέει, είναι και ένας παππούς, ο οποίος εντάξει δεν μπορεί να έρθει και είπε ότι αν θέλεις να σου φτιάξει ψωμί θα πας εκεί. Πάει λοιπόν και τον βρίσκει πάνω στο βουνό, σε ένα χωριό, τον βρίσκει γεροντάκι. Του λέει, ναι, να σου φτιάξω ψωμί, αλλά εγώ δεν μπορώ να μπω να θερήσω τώρα να σου κάνω αλεύρι και αυτά. Λέει, μπες και κόψε και θέρισε. Θέρισε λοιπόν ο βασιλιάς, έβγαλε 3 κιλά σιτάρι, του λέει, πάρε τη μιλόπετρα, άλεσέ το και δώσ' το, μου λέει εδώ πέρα, να στο φτιάξω. Λοιπόν, μετά από 2-3 ώρες λοιπόν, του είχε φέρει το αλεύρι λοιπόν ο βασιλιάς, του το βάζει εκεί, του φτιάχνει ένα ψωμί αχνιστό, το βγάζει από το φούρνο και το δοκιμάζει ο βασιλιάς και λέει, πω, τι ψωμί είναι αυτό, τι έβαλες μέσα? Τίποτα, του λέει, νερό, αλεύρι και υδρότα.